Γεια σας! Και πάλι μαζί για ακόμα ένα βίντεο μάθημα. Αυτό είναι ένα σύντομο βίντεο μάθημα, αλλά αρκετά σημαντικό. Σε αυτό το βίντεο θα απαντήσουμε στην ερώτηση του Πάτρικ. Ο Πάτρικ μας ρώτησε ποια είναι η διαφορά των λέξεων άνεργος και άεργος. Οι λέξεις αυτές μοιάζουν πολύ, αλλά έχουν μεγάλη διαφορά στη σημασία τους. Πάμε να εξηγήσουμε. Λοιπόν, όταν λέμε ότι κάποιος είναι άνεργος, εννοούμε ότι είτε δούλευε και έχασε τη δουλειά του γιατί η εταιρεία στην οποία δούλευε τον απέλυσε, είτε ψάχνει δουλειά αλλά δεν βρίσκει. Ας δώσουμε κάποια παραδείγματα. Λέμε, η εταιρεία όπου δούλευε έκλεισε πριν από 3 μήνες και έμειναν άνεργοι 100 άνθρωποι. Μπορείτε επίσης να πείτε, υπάρχει 30% ανεργία στους αποφύτους πανεπιστημίου. Τελειώνουν τις σπουδές τους και μένουν άνεργοι. Από την άλλη έχουμε την λέξη άεργος, η οποία σημαίνει ότι κάποιος δεν δουλεύει, όχι γιατί δεν βρίσκει δουλειά, αλλά γιατί δεν θέλει να δουλέψει. Είναι δηλαδή δική του επιλογή να μην δουλεύει. Ένα παράδειγμα είναι, δεν δούλεψε ποτέ του και ούτε ψάχνει για δουλειά. Κάθεται άεργος στο σπίτι και βλέπει όλη τη μέρα τηλεόραση. Καταλαβαίνετε τώρα την διαφορά των δύο λέξεων? Αυτά είχαμε για σήμερα. Ελπίζω να απαντήσαμε στην ερώτηση του Πάτρικ. Και όπως λέμε πάντα, μπορείτε να μας κάνετε και εσείς τις δικές σας ερωτήσεις και θα σας απαντήσουμε με ένα βίντεο μάθημα. Γράψτε και εσείς προτάσεις με τις λέξεις αυτές στα σχόλια πιο κάτω για να εξασκηθείτε στη χρήση τους. Σας ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια χαρά!